λόγο. Κύριε Υπουργέ, κύριοι συνάδελφοι, συζητάμε σήμερα για ένα νομοσχέδιο με τίτλο «Επίγοντα μέτρα για την αντιμετώπιση της βίας στον αθλητισμό και άλλες διατάξεις». Επίγοντα μέτρα. Τίτλος αναμφισβήτητα γοητευτικός, φιλόδοξος και πολλά υποσχόμενος. Δυστυχώς όμως, για την αντιμετώπιση της βίας όπως και για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης ή για την επανεκκίνηση της οικονομίας δεν αρκούν οι εφάνταστοι τίτλοι. Και είναι πραγματικά κρίμα που η κυβέρνηση εξαντλεί τη δημιουργικότητά της στους τίτλους των νομοσχεδίων. Θα επιμείνω όμως ακόμα λίγο στον τίτλο, μιας και συνήθως αποκαλύπτει τις προθέσεις. Επίγοντα μέτρα για την αντιμετώπιση της βίας. Αυτό που δηλώνεται στον τίτλο είναι πως για σας το θέμα της βίας είναι σημαντικό. Απαιτεί άμεση, ουσιαστική και αποτελεσματική επέμβαση. Καθόλου όμως δεν μας δίνεται αυτή τη βεβαιότητα. 3 εβδομάδες τώρα η πρόταση του ποταμιού για κοινή σύγκληση των Επιτροπών Κοινωνικών και Μορφωτικών Υποθέσεων για την αντιμετώπιση του σχολικού εκφοβισμού περιμένει μια κάποια σημασία. Πιθανώς δεν είναι και πολύ σε προτεραιότητα για σας. Υπάρχει, φαίνεται, βία που επήγει και βία που δεν επήγει. Εδώ έχουμε την αθλητική βία που επήγει. Όταν σε 3 αγωνιστικές το πρωτάθλημα ολοκληρώνεται, αλήθεια, προς τι το επίγον, θα προλάβει να λειτουργήσει σε πλήρη εφαρμογή αποτρεπτικά το νομοσχέδιο στις 2 τελευταίες αγωνιστικές? Η βία για μας δεν είναι επικοινωνιακό πυροτέχνημα, αλλά επικίνδυνο κοινωνικό φαινόμενο, που η αντιμετώπιση του απαιτεί σύνθετες λύσεις. Γιατί γνωρίζουμε πως η βία δεν εκτρέφεται μόνο στους αθλητικούς χώρους, αλλά βρίσκει απλώς και εκεί ένα καταφύγιο. Ο σημερινός νταΐς στο σχολείο είναι ο αυριανός χούλιγκαν των γηπέδων. Αυτή είναι η αλήθεια. Την ξέρουμε όλοι. Και αυτή θα οφείλαμε να αντιμετωπίσουμε. Ο φόβος για το αύριο, ο θυμός, η αγανάκτηση των νέων για τα χρόνια και άλλα τα κοινωνικά προβλήματα, τις κοινωνικές ανισότητες, το αδιέξοδο παρόν και το αβέβαιο μέλλον βρίσκονται στις ρίζες των φαινομένων βίας. Δεν είναι ο αθλητισμός που γεννά τη βία. Η αθλητική βία δεν είναι παρά το αποτέλεσμα μιας πορείας ενός ανθρώπου μέσα από την εξουδετέρωση των ηθικών του αναστολών, του σεβασμού στο συνάνθρωπο και την πλήρη του υποταγή στη λογική της αγέλης. Δεν γίνεται κανείς χουλιγκάνος μπαίνοντας στο γήπεδο, ούτε ξεγίνεται βγαίνοντας από αυτό. Κάθε νομοσχέδιο, λοιπόν, προκειμένου να είναι αποτελεσματικό, θα πρέπει να επεμβαίνει στη μεγάλη εικόνα. Εκεί που ο φιλήσυχος πολίτης και κυρίως ο νεολαίος μετατρέπεται σε τραμπούκο που φτάνει μέχρι το φόνο με το πρόσχημα της αθλητικής διαφωνίας. Ο χούλιγκαν είναι βίαιος γενικός. Όχι μόνο ως φίλαθλος, αλλά και ως μαθητής, φοιτητής, επαγγελματίας και τελικά ως πολίτης. Το είδαμε πρόσφατα σε ένα σωρό επεισόδια. Στο θάνατο του άτυχου του Κώστα του Κατσούλη, στον Ηρόδοτο, τον Εθνικό κτλ. Να μην τα πούμε, να μην το φορτώσουμε, αλλά θέλω να σταθώ και επιπρόσθετα στο περιστατικό εκφοβισμού με τον άδικο χαμό του φοιτητή του Βαγγέλη του Γιακουμάκη, καθώς και στην κατάληψη του Πανεπιστημίου Αθηνών και προηγουμένως τους βανδαλισμούς στη Νομική και σε μνημεία της Αθήνας. Θέματα για τα οποία βουλευτές του ποταμιού έχουν καταθέσει απανωτές ερωτήσεις. Δεν είναι άσχετα μεταξύ τους αυτά τα περιστατικά. Αυτά θα έπρεπε να συζητάμε σήμερα. Σε αυτά θα έπρεπε να δίνουμε λύσεις και απαντήσεις, αν ειλικρινά ενδιαφερόμασταν να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο της βίας. Δεν θα καταθέσατε όμως ένα νομοσχέδιο που τα 2 του τελευταία άρθρα ξεκινούν το ξύλωμα για μας και την υποβάθμιση της δημόσιας παιδείας που ο αρμόδιος υπουργός έχει ήδη υποσχεθεί. Εχθρός της βίας είναι η παιδεία. Το ξέρουμε. Το γράφουν μέχρι και τα παιδιά στις εκθέσεις ιδεών. Εσείς όμως επιμένετε σε ένα δημόσιο λύκειο που οι μαθητές θα περνούν τις τάξεις με μέσο όρο 9,5. Αυτός είναι ο τρόπος για να αντιμετωπίσουμε τις κοινωνικο-οικονομικές ανισότητες, για να δώσουμε ίσες ευκαιρίες. Η εξίσωση προς τα κάτω, η μετριότητα. Η στοχοποίηση της αριστείας, αυτό είναι το μη ταξικό σχολείο που ονειρευόσαστε. Δεν θέλετε στην πραγματικότητα ο φτωχός και ο αδύναμος να κοιτάξει ποτέ προς τα πάνω, ποτέ έξω, ποτέ μακριά. Γι' αυτό και οργανώνετε σχολεία που εκτρέφουν οπαδούς. Και αναρωτιέμαι, αφού δεν θέλετε πραγματικά να αντιμετωπίσετε τη βία, πού ακριβώς αποσκοπεί? Την ίδια στιγμή που συνεδριάζουμε εδώ, στην Ολομέλεια, συζητιέται το νομοσχέδιο για την ΕΡΤ, μέσω του οποίου η δημόσια τηλεόραση μετατρέπεται σε κρατική κομματική και ο Υπουργός Επικρατείας χρήζεται ο απόλυτος άρχοντάς της. Και εδώ αντίστοιχα συζητάμε ένα νομοσχέδιο, μέσω του οποίου ο Υφυπουργός Αθλητισμού θα είναι ο απόλυτος δικαστής του αθλητισμού. Αυτό είναι το επίγον του νομοσχεδίου. Βιάζεστε, σαφώς, αλλά όχι για την αντιμετώπιση αυτής καθ' αυτής της βίας, αλλά για να πάρετε κι εσείς μια θέση απόλυτου και μοναδικού άρχοντα, απολύτως ψευδεπίγραφα επομένως τα περί εκδημοκρατισμού του αθλητισμού.
Ποιος φταίει όμως για τα φαινόμενα της βίας στον αθλητισμό? Ποιος ευθύνεται? Αντί για μια κέρια, όχι, δεν φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ, αγαπητές συνάδελφες. Σας ακούω που παρεμβαίνετε, αλλά δεν καθόλου. Όχι, προς Θεού. Αντί για μια κέρια επέμβαση, βλέπουμε ότι για τη βία ευθύνονται σύμφωνα με το νομοσχέδιο κατά πάσα πιθανότητα οι αθλητικές ομάδες, οι οργανωμένοι σύνδεσμοι και κάποιοι άμυαλοι αθλητικοί ρεπόρτερ που ως ηθική αυτουργοί εξάπτουν τα πάθη των φιλάθλων με δηλώσεις τους, αρθρογραφία και οργανωμένες εξορμήσεις με στόχο το βανδαλισμό. Και πώς λύνεται το ζήτημα? Με εξωπραγματικά πρόστιμα, διοικητικές κυρώσεις και ανάθεση όλων των εξουσιών στο ίδιο πρόσωπο, στον Υπουργό. Στον Υπουργό, ο οποίος αποφασίζει και διατάσσει, εφαρμόζοντας κατά βούληση ένα θολό νομικό πλαίσιο που καθορίζει κυρώσεις για όλους πλην του ιδίου. Διότι προϋπόθεση, κύριε Υπουργέ, για να λειτουργήσει το παρόν σχέδιο νόμου, είναι ο εκάστοτε υπουργός να είναι ο απόλυτα αδιάφθορος και αδέκαστος πολιτικός λειτουργός, καθώς στην ολοκληρωτική του δικαιοδοσία επαφίεται η ομαλή λειτουργία των αγώνων, αλλά και η αυστηρή τιμωρία των ηθικών αυτουργών. Με ποιους όρους? Με ποιο ακριβώς ποινολόγιο φέρνετε διοικητικά μέτρα για την αντιμετώπιση της βίας στον αθλητισμό, που για μας είναι ασαφή, γενικόλογα και κακογραμμένα? Είναι σοβαρή περίπτωση ή ιδιαίτερα σοβαρή περίπτωση στο πέταγμα μιας φωτοβολίδας? Πότε επισύρει την ανώτατη ποινή? Όταν κάψει κάποιον ή όταν γίνει αιτία υλικών καταστροφών? Ή μήπως απλώς όταν πέσει πάνω στα κεφάλια των ανυποψίαστων θεατών? Φέρνετε χρηματικά πρόστιμα που θα καθορίζονται κατά περίσταση, κατά βούληση. Νομοθετείτε τον αποκλεισμό του ελληνικού αθλητισμού, αυτόν τον κίνδυνο τον υπογράμμισαν και οι συνάδελφοι, να μην επαναλαμβανόμαστε. Ενώ η δημιουργικότητά σας για προληπτικά μέτρα, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, εξαντλείται στα αυτονόητα, τα οποία σαφώς είναι σωστά, στο απαραίτητο ηλεκτρονικό ονομαστικό εισιτήριο, στα συστήματα παρακολούθησης και στην εσωτερική πληροφόρηση για στημένους αγώνες. Σύστημα το οποίο έχει εφαρμόσει και η Μεγάλη Βρετανία αμέσως μετά το Χέιζελ. Με αυτόν τον τρόπο όμως θα διαλύσουμε τις κάθε λογής παράγκες. Θα πλήξουμε τον παραγοντισμό και την ποδοσφαιρική διαπλοκή. Δηλαδή, οι μεγάλοι σύνδεσμοι γεννούν την αθλητική βία. Φοβάμαι πως αγνοείται τη βιαιότητα των ερασιτεχνικών αγώνων. Τελειώνοντας, η συγκρούση στο γήπεδο, κύριε Υπουργέ, είναι συχνά η κορύφωση μιας στοχευμένης διένεξης που έχει ξεκινήσει πολύ πριν. Και που η αυστηρότητα που ως ιεροεξεταστής θέλετε να επιβάλλετε δεν θα επιτύχει τίποτα, ακριβώς γιατί απατηλά πιστεύετε ότι με αυστηροποίηση λύνεται το ζήτημα και ότι οι ομάδες θα ελέγξουν τους άφρονες μπροστά στο φόβο των εξοντωτικών προστίμων. Οι ομάδες όμως δεν μπορούν να ελέγξουν τους θερμόαιμους εδώ και καιρό. Και αυτό γιατί είναι και αυτοί τα οργισμένα τέκνα μιας κοινωνίας γεμάτης αδιέξοδα. Είναι οι άνθρωποι μιας κοινωνικής χαμοζωής, είναι οι ίδιοι ως θύματα της βίας της ανεργίας πρωτίστως, όπως συνεχώς διατείνεται η παράταξή σας, αλλά και ενός κλιμακούμενου κοινωνικού αποκλεισμού που βρίσκει τη μοναδική του διέξοδο στη διαταραγμένη άποψη περί αξιοπρέπειας, σπάζοντας, καίγοντας και ανοίγοντας κεφάλια έστω μια φορά την εβδομάδα. Ο εργαζόμενος πολίτης όμως, που αντιμετωπίζεται με σεβασμό. Συντομεύετε, δεν είναι δυνατόν. Αμέσως, κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστώ για την κατανόησή σας. Που έχει ίσες ευκαιρίες για προκοπή και μόρφωση και ποιότητα ζωής και δεν υποχρεούται να είναι μέλος κόμματος για να βρει δουλειά, εφιστάμενος κοινωνική ταπείνωση. Ο πολίτης που μπορεί να νιώθει ότι ανήκει σε μια ευνομούμενη πολιτεία δεν έχει ανάγκη να είναι μέλος οπαδικών συμμοριών. Δεν φεύγει από το σπίτι του με σκοπό να χτυπήσει, να μαχαιρώσει και να λαιλατήσει. Ούτε φυσικά γίνεται έρμεο ανεγκέφαλων καθοδηγητών σε ξεκαθαρίσματα λογαριασμών. Η ουσία λοιπόν για μας είναι πως φέρνεται ένα νομοσχέδιο για την αντιμετώπιση της αθλητικής βίας τιμωρητικό, αποσπασματικό και αν θέλετε δειλό, που δεν αντιμετωπίζει το φαινόμενο της βίας στην πραγματική του διάσταση, αποφεύγοντας, και εδώ θέλω να τονίσω τελειώνοντας, να αναζητήσει τις ευθύνες από εκεί που ξεκινάνε, την ίδια την πολιτεία και τη συγκρότησή της. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ο λόγος στην κυρία Αντωνάκου.